Πάμε με το πρώτο πελατάκι που είναι ο Γρηγόρης, αν δεν κάνω λάθος. Γρηγόρης Αρναούτογλου, στην τάξη, μπαλονάκια πίσω, χαμό. Πρέπει να πήγε το γιο του, ε! Πρέπει να πήγε το μικρό τον. Αχ, πώς λένε το γιο του. Αναστάσης. Αναστάσης, ναι. Αναστάσης πήγε βεβαίως σχολείο. Παιδιά, εμένα μου αρέσει πολύ αυτή η φωτογραφία. Κοίτα τι ωραίο. Είναι πολύ συγκινητική. Η αλήθεια είναι αυτή, να λέγεται. Από κάτω ψηφίζει ο κόσμος. Βέβαια, είναι η πόουζα που έχεις πει στο δάσκαλο τη Σάκια. Γιατί είναι αυτό το. Κυρία, μπορώ να βγω λίγο έξω. Ακόμα δεν μπήκες, ρε Γρηγόρη. Εσύ τον Γρηγόρη, ως μαθητή, τον κόβεις να σηκώνει το δάχτυλο για συνέχεια για τουαλέτα. Ναι, και να παρεμβαίνει όμως τύπου. Σαν τι? Του night show. Α, ναι. Κυρία, έχω κάτι να πω σε αυτό το πράγμα που λέτε. Εγώ νομίζω ότι δεν είναι τυχαίο που έχει κάτσει το τελευταίο θρανίο, γιατί ήταν μαθητή του τελευταίου θρανίου. Ξέρεις ποιο φασάρι. Αλυτάκος, αλυτάκος. Στην Γαλαρία. Γαλαρία δηλαδή. Μ' αρέσει εμένα και του πάει και το μαύρο, μ' αρέσει και η πόουζα, είναι τοποθετημένη σωστά, είναι και ο άνθρωπος εκεί στη γωνία, στην πόρτα που είναι ένα element, μ' αρέσει. Εγώ θα πω ότι τα θρανία πλέον έχουν αλλάξει. Παλιά θυμάστε τι ωραία που ήταν τα θρανία που ήταν ενωμένο. Σήμερα ρε την είχα. Η καρέκλα με το τέτοιο. Που, ωραίο δεν ήταν. Φόραγες και καπέλο με την κουκουβάγια πάνω. Πότε συγγνώμη, πήγες στο σχολαρχείο. Συγγνώμη, δεν ποδιά. Τι θα μας πεις τώρα. Είχατε στο κρυφό σχολείο τέτοια. Μία χρονιά. Ναι, είχαμε και πηγαίναμε με τα φανάρια στο σχολείο. Άιντρε ανήλικε. Εσύ την πρόλαβες ποδιά. Να φύγει από το πλατό. Την πρόλαβε στην ποδιά. Την πρόλαβα μία χρονιά μόνο. Και εγώ δύο. Μία. Και μου κένταγε η γιαγιά μου για κάδες. Next. Next, για δώστε το επόμενο. Αυτά είναι. Ωραία. Αυτό. Λοιπόν, εδώ τώρα. Βλέπετε την Ιωάννα Τούνη, η οποία ελιάζεται και υγραίνεται στην πισίνα. Η Τούνη και οι φίλες της. Παιδιά, τι έπαθε, έπαθε σκουράτο. Μέχρι και το βίντεο γκολ έπαθε σοκ. Κοίτα, απέναντι στην Τούνη. Έχουμε πει ότι όλο αυτό της Τζοάνας είναι μια μικρή κοινοπολιτεία. Είναι, ναι, η κοινοπολιτεία της Τούνη. Δεν θέλω να κουμπάς, σου έχω πει. Εγώ επιτρέπεται. Μπορεί να παρεξηγηθούν οι άνθρωποι. Όχι, τα κορίτσια μεταξύ. Αυτή είναι η μικρή. Α, τα κορίτσια μεταξύ. Μια μικρή κοινοπολιτεία της Τούνη. Κιούνη Τούνη. Είναι η Τουνοχώρα και γενικά η Τούνη. Είναι Τούνη, ρε παιδί μου. Η είναι έκφραση ωραία. Είναι. Τώρα κοιτάξτε, γιατί εγώ διαβάζω και εκφράσεις. Η έκφραση είναι απορία. Η φωτογραφία έχει τραβηθεί στο Μπαλί. Στο Μπαλί είχε πάει με τον φίλο της τον Όντα. Πριν χωρίσει. Τώρα λοιπόν είναι. Δεν τους πήγε γούρι. Το ύφος είναι. Βγάλε τη φωτογραφία. Βγάλε. Όταν εγώ θα την ανεβάζω, εσύ θα εγώ σε αλλού. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι στον Μπαλί. Αυτό νομίζω. Το λέει, είδα το πρωί. Αν το λέει, γιατί δεν το λέει. Εγώ θα πίστευα, ναι, ότι είναι στην Πάρο. Περιμένει να έρθει το μεγάλο το καράβι, έχει αργήσει και πότε θα έρθει, προλαβαίνω, είναι ότι έχει μια απορία, πότε θα έρθει να φύγει το καράβι. Η Πάρος δεν έχει τέτοια χλωρίδα. Συγγνώμη, σιγά τη φτέρει του Μπαλί, του Μπαλίου αυτή. Τι είναι. Τέτοια χλωρίδα δεν έχει Πάρος. Πάντως δεν ξέρω για χλωρίδα και πανίδα, η Τούνη το έχει στολίσει τον Μπαλί. Είναι το ένα στολίδι. Τον Μπαλί, είναι ωραίο. Στολίδι. Από λοιπόν. Πού? Από ό,τι βλέπω από κάτω, γιατί συνεχίζετε και δικάζετε με τον τρόπο σας και με τα like σας, από ό,τι βλέπω, δεν αρέσει και σε πάρα πολλού. Εντάξει, είναι ισοβαθμία το love με το τελευταίο, είναι, δεν το βλέπω μέχρι εκεί. Είναι ισοπαλία. Μία καταγγελία όμως, αυτή η pose εδώ, υπάρχει μία καταγγελία ότι δεν είναι αυτή που την έκανε πρώτη ή είναι η Τούνη πρώτη ή η επόμενη κυρία που έρχεται στα social. Ποια είναι η επόμενη κυρία? Για δείξε. Μάλιστα. Άρας. Ωραία. Εδώ έγινε. Πολλοί είδαν ταύτιση σε Φτέρη. Ναι, άρα έχω δίκιο για τη χλωρίδα, ότι είναι κάπως εξωτερικό. Γιατί η Τζένερ δεν είναι στον Μπαλί όμως. Πού το ξέρεις αυτό, δεν το γράφει ξανά. Γιατί πρέπει να είναι στον Μπαλί μόνο αυτή η Φτέρη. Τι πόλεμο δέχομαι σήμερα για τη χλωρίδα του Μπαλιού. του Μπαλιού σου η χλωρίδα. Πολλοί είπαν ότι αντέγραψε αυτή την πόζα. Ναι. Όμως, για να είμαστε πάρα πολύ δίκαιοι, επειδή η Τζένερ τα είχε όλα έξω. Ναι. Δεν είχε βάλει καθόλου πετσετάκι πίσω. Το ξέρω, γι' αυτό βάλαμε και εμείς το δικό μας πετσετάκι, τον Μπλερ. Το Μπλερ πετσετάκι, γιατί δεν μπορούσε να βγει. Συγχαρητήρια να πω ότι στην Τζένερ για τον σύντροφο, καταρχάς. Να αποδώσω τα δικά μου τα συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια για τον σύντροφο. Συγγνώμη και εσύ, συγχαρητήρια στον σύντροφο. Περνάει καλά ο σύντροφος. Ο σύντροφος περνάει καλά, η Φτέρη περνάει καλά, η Τζένερ περνάει καλά, όλοι περνάνε καλά, αλλά κάποιοι κατήγγυλαν και λένε «Μπας και η Τούνη έκανε το ίδιο και αντέγραψε Φτέρη». Εγώ είμαι με Τούνη, γιατί η Τούνη έχει βγάλει φωτογραφία εδώ και πάρα πολύ καιρό. Βέβαια εγώ, λέω συγχαρητήρια στο σύζυγο που έχει τη γυναίκα, αλλά δεν θα επέτρεπα ποτέ να ανεβάσει τη φωτογραφία. Γιατί? Ποτέ, είναι πολύ προκλητική.
είναι προκλητική. Αλλά είναι και η Τζένερ. Κάτσε Τζένερ και τα συζητάτε μετά εσείς. Τι περίμενε την Τζένερ, να είναι σαν τον Αρναούτογλου στο Θρανίο έτσι. Πάλι γυμνή. Όχι, παιδί μου, είναι η Τζένερ. Η Τζένερ, άμα δεν βγάλει δεν Τζένερ. Δεν αρέσει στον κόσμο η φωτογραφία. Γκρ κάνουμε με βάση το vote και το δικάστε. Κάιλι, δικάστηκε. Λυπάμαι. Λυπάμαι. Πάμε στο επόμενο. Και πάλι στο σύντροφο. Next. Αυτό. Είναι ξεκάθαρο ότι φοράει καπέλο. Δεν έχω και το καπέλο εδώ να το κάνω. Εδώ πιστεύεις ότι έχει μια απορία η Βίκη. Τι απορία, για ποιο πράγμα έχει αυτό το απορριμμένο ύφος. Θα αντέξει ο αφιένας τόσο βάρος. Θα βρω ξαπλώστρα. Τι έχω να φάω το βράδυ. Ωραίο είναι το καπέλο αυτό, μου αρέσει το καπέλο και μου αρέσουν και τα κάτω, τα σανδάλια που είναι λεοπάρ. Ειδικά το λεοπάρ αυτό, να το πας στη βοτσάλα, το πας μαλλιοκούβαρα. Είναι επικίνδυνο. Τώρα που το κοιτάω όμως, το παιδί μου, ξέρεις τι μου θυμίζει. Και να σου πω και κάτι άλλο. Να αύριο μεθαύριο οι δουλειές δεν πάνε καλά. Δίκη μου, για κάποιο λόγο σταματάνε τα πάντα όλα. Α, σου πάει το καπέλο αυτό, Κατερίνα. Αυτό ήθελα να δεις. Σου πάει, σου πάει. Είσαι μια κουκλίτσα. Μέχρι στιγμής ο κόσμος αγαπάει όμως βέβαια το καπέλο που βλέπω από κάτω, τα διάφορα like. Εμείς όμως. Το πρωί που το βλέπαμε στο γραφείο, μας θύμισε κάτι. Τι σου θύμισε? Μας θύμισε κάτι ωραίες ομπρέλες που υπάρχουν στις κολυμπήθρες. Μήπως του χρόνου η Δικουλιανού είναι μαζί με τις ομπρέλες στις κολυμπήθρες. Επίσης, μήπως βρήκαμε τη λύση για να μην δίνουμε 5 ευρώ για τις μη οργανωμένες παραλίες. Μήπως το καπέλο αυτό έχει και την παρέα μας από κάτω να πιάσουμε ξαπλώστρα, μη φοβάσαι, έχω καπέλο. Αυτό βέβαια ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Να έχεις μια φίλη η οποία είναι 2 μέτρα όπως είναι η Κουλιανού. Γιατί αν είσαι και εμένα που είναι 1,50, ένα χωράει από εμένα κάτω. Εμένα θα χωρέσει κόσμος, δεν υπάρχει το ύψος, αλλά κόσμος θα χωρέσει από κάτω. Όχι. Ακόμα και η ομπρέλα της πάει της άτιμης. Κούκλα. Η Βίκη, παιδιά, την είδα από κοντά πριν λίγες μέρες. Σου άρεσε. Παιδιά, η Κουλιανού, δεν είναι τυχαίο, παιδί μου. Σε τρόλεϊ την είδανε. Το ξέρεις ότι σε τρόλεϊ την είδανε? Σε λεωφορείο. Εντάξει. Σε κινούμενο. Σε μέσα μαζικής μεταφοράς, τέλος πάντων. Ποιος όμως? Ο Μιχάλης Ασλάνης. Καλύτερο που κι αν είναι. Καλός άνθρωπος. Φύγαμε! Πάει το πάμε καπέλο. Στο αυτό. Να το. Έλα δίπλα μου. Ή να μπω στη μέση. Ναι. Κάτσε εσύ εκεί να κάνω εγώ αυτό. Ω, γιατί να είσαι σε μοιραράκι να μην είμαι εγώ μοιραράκι. Δεν σου πάει εσένα. Για φύγε. Τι δεν μου πάει εμένα. Για φύγε. Φύγε, ρε, δεν μου πάει μοιραράκι. Δεν μου πάει εμένα μοιραράκι. Δεν μου πάει εγώ να είμαι ένα συνδός πρίγκιπας που έχω πίσω μου τους υπέροχους αυλικούς μου. Όχι, αγάπη μου, είσαι γιατί σερβιτοράκι μπροστά σε αυτό. Σερβιτοράκι. Ε, μα κοίτα τώρα, κοίτα πλουμίδι οι άλλοι και κοίτα πώς είσαι. Δεν είμαι σερβιτοράκι και καταρχάς θα ψηφίσει και ο κόσμος. Είσαι ο ανιψιός τους που έχει πάει στην Αγγλία και έχει σπουδάσει και ξέφυγε από την κατάρα της οικογένειας. Δεν μοιάζω με Ινδό. Μοιάζεις πάρα πολύ. Έχω πολύ λευκό δέρμα για Ινδός. Δεν είναι, δεν έχει σημασία. Πώς δεν έχει σημασία? Μοιάζεις. Πιο πολύ για Σουηδός μοιάζω. Ναι, ίδιος, Χριστός. Αυτό ακριβώς. Ίδιος. Πάντως η δέσμη είναι ωραία. Για δώσε, ποιος μοιάζει. Νάτος. Έλα. Εδώ η φωτογραφία είναι βρέσο μαζονάκι. Που με την πρώτη δεν το βρίσκεις πολύ εύκολα. Εδώ είναι άλλο. Εδώ είναι Πακιστάν. Κατάλαβες τι γίνεται τώρα. Είναι διαφορετική κατάσταση. Ναι. Είναι Πακιστάν. Βέβαια, ενός ανθρώπου του πάνε τα περίεργα. Είναι ο Γιώργος. Και εγώ είμαι αυτός. Εσύ χορεύεις. Χορεύω χωρίς λόγο. Και χορεύεις. Γιώργο Μαζονάκη, ό,τι και να βάλεις από αυτά τα. Του πάνε, ρε φίλε. Πώς θα το κάνουμε? Η αλήθεια είναι, ρε παιδί μου, του πάει αυτό το ρούχο. Και νομίζω εμφανίστηκε και κάπου για να τραγουδήσει έτσι. Ήρθα και στα θύματα που τραγουδάγατε το ζηλεύω, έριξε τραγούδια πολλά λουλούδια. Να κάνω μια ερώτηση. Τον έχουν καλέσει. Τώρα αυτό πρέπει να είναι φωτογραφία από την Θεσσαλονίκη, από τη Διεθνή Έκθεση. Ναι. Τον έχουν καλέσει από το περίπτερο του Πακιστάν για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Όχι, ή αυτό βρέθηκε από μόνο. Μπορεί να βρέθηκε. Αντισυνδίαση. Ωραία, τη Ινδία. Είναι τιμόμενη χώρα της έκθεσης. Α, γι' αυτό και πήγε και με όλο το κόνσεπτ Μαχαράσι. Ναι, Μαχαράσι. Η ερώτησή μου. Τον καλέσανε Ινδί ή αυτοκαλέστηκε? Μπορεί και να αυτοκαλέστηκε. Σου λέει, το έχω το ρούχο, ας κάνω μια απόσβεση να περάσω από εκεί. Μπράβο, συγχαρητήρια. Του πήγε όμως. Ωραίος. Next. Αυτό, να το. Ας τα κομμάτια, δεν στέκεται σήμερα καθόλου το ρημάδι. Έχει ξεχυλώσει και έχει διαλυθεί το σύστημά μου. Πάντως, η Αναστασία Γιούσεφ πολύ ντυμένη είναι. Πάρα πολύ. Και πάρα να σας πω και κάτι, δεν περίμενα ποτέ όλο αυτό εδώ μπροστά. Δηλαδή, το θεωρώ περιττό. Μοιάζει κοίτα, και λίγο με το κρόση, δημιουργεί, αν το κουνήσει έτσι, ναι, δημιουργεί αλλά μια κίνηση η οποία είναι λίγο ερωτική. Θα σου πω τώρα που είναι το πρόβλημα. Ναι. Κρόση. Κοτσίδι. Ναι. Είναι too much. Αν ήταν ή κρόση ή κοτσίδι, θα το ψήφιζα. Εδώ όμως εγώ θέλω να σας διορθώσω, γιατί είναι κρόση. Κοτσίδι.
Δίχτυ. Κατάλαβες. Το συνδυάζει ωραία. Βλέπεις ότι στη φιγούρα μπορεί να πέσει το καλτσόν, αλλά αν έχεις, ας πούμε, την κίνηση κλαπ, το σηκώνεις γιατί είναι... Πέφτει το δίχτυ. Η Γιούσεφ μας εύχεται και καλή νύχτα. Για κάποιους ήταν σίγουρα καλή νύχτα. Σίγουρα έκανε παρέα σε πολύ κόσμο. Είναι κορμάρα. Πάει το τσιφτετέλι γόνα, να τα λέμε και αυτά. Το πάει γόνα το τσιφτετέλι. Μπράβο, συγχαρητήρια Γιούσεφ. Τα λέμε και από κοντά κάποια στιγμή. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά θα τα πούμε από κοντά. Το συγχαρητήρια Γιούσεφ είναι τέλειο. Είναι σαν να συγχαίρεις ένα κράτος. Συγχαρητήρια Γιούσεφ. Είναι δίπλα στο Λίχτενστάιν. Να το. Έγινε. Εδώ υπάρχει. Χάρη. Πού είναι ο Χάρης? Γιατί ένα μαντίλι έχουμε. Τα έβγαλε και τα δύο. Ο μάγος. Τα μαύρα ρούχα φόρεσα. Τώρα είναι ωραίο. Δεν το λες γουρλίδικο. Κάποιες είμαστε, σαν τις τρεις χάριτες όταν πήγαν σε κηδεία. Μα δεν είμαστε. Μα δεν το δένεις ωραία. Πρέπει να τα αφήσεις να είναι αέρινο. Μη το δένεις. Ξέρεις πως είσαι. Είσαι σαν αυτές κάτι του μεσαίωνα που είχαν τις τροφούς. Γιατί πίσω, κοίτα εδώ. Ναι, κοίτα πίσω, σου κάνει πατήκι εδώ, σου κάνει ολόκληρο σκέπαστρο. Κοίτα πώς το έχεις, κοίτα πώς είσαι. Κοίτα τον εαυτό σου και πες γεια σου πατέρα. Μίλα στον πατέρα σου! Μίλα στον πατέρα σου! Δεν μπορώ να μιλήσω, έχει δίγει, έχει αλλάξει χώρα. Ντρέπεται. Μίλα στον πατέρα σου που πάει για Λιχνεστάιν, μίλα. Μήπως έτσι είναι καλύτερα. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό. Είμαστε οι θείες της. Όχι. Δεν είμαι σαν φαραώ τώρα. Αυτό που φορούσαν το ωραίο το φαραώ. Ίδιος φαραώ. Και εγώ η Φαταώ. Είμαστε οι θείες της που λέμε. Βγήκε το κορίτσι χτες με τα μαύρα, σαν να έχει στεναχώρια. Τι είχε? Μήπως το κάνω έτσι πειρατής. Βέβαια, γιατί με το που σε είδαμε, λέμε πάει να πατήσει τώρα τα πλατό ο πειρατής. Αυτό. Ωραίος. Ξέρεις τι είσαι, τι ίδιος ο Τζόνι Ντεπ. Δώστα και κύριοι, έτσι να το πάμε. Να πάμε έτσι, άντε πάμε. Δώστα λανοχόρταρουθκια.